Γεια σας σε όλους. Σήμερα έχω συναρπαστικά νέα για όλους τους θαυμαστές του σασμού. Αν είστε σαν εμένα, ίσως να είστε ακόμα συντετριμμένοι από το συναισθηματικό τρενάκι του τελευταίου επεισοδίου. Αλλά μαντέψτε, ο Δημήτρης Λάλος και η Μαριλίτα Λαμπροπούλου έχουν μερικές σημαντικές ενημερώσεις που θα σας κάνουν να χαμογελάσετε. Λοιπόν, μόλις μια μέρα πριν από το μεγάλο τελικό του σασμού, ο Δημήτρης και η Μαριλίτα εμφανίστηκαν στην εκπομπή «Καλύτερα δεν γίνεται» με την Αταλία Γερμανού. Μίλησαν για το εκπληκτικό τους ταξίδι στη σειρά και αποκάλυψαν ακόμη και τα μελλοντικά τους σχέδια. Αυτό όμως που πραγματικά έκλεψε την παράσταση ήταν η κοινή τους ευτυχία και η γνήσια σύνδεση που έχουν χτίσει όλα αυτά τα χρόνια. Ήταν ξεκάθαρο ότι η εμπειρία τους στον σασμό είχε βαθιά επίδραση πάνω τους. Τώρα, ας μιλήσουμε για το μεγάλο ερώτημα: γιατί έπρεπε να πεθάνει ο Μαθιός? Οι θαυμαστές είχαν ραγίσει η καρδιά τους και μπερδευτεί, και η Ναταλία δεν δίστασε να κάνει τις δύσκολες ερωτήσεις. Ο Δημήτρης, ο οποίος υποδίθηκε τον Μαθιό, εξήγησε ότι ενώ ήταν δύσκολο να δει τον χαρακτήρα του να φεύγει, φαινόταν πιο τραγικό για τον Μαθιό να καταλήξει στη φυλακή. Είπε και παραθέτω: «Ένα καλό έργο επιδιώκει να μας συγκινήσει, και ο σασμός το κατάφερε». Και τι συγκίνηση! Αλλά δεν αφορούσαν όλα το παρελθόν. Ο Δημήτρης και η Μαριλίτα βουτούν με το κεφάλι σε νέους ρόλους και σε μια κοινή θεατρική παράσταση που περιστρέφεται γύρω από μια παθιασμένη ερωτική ιστορία του 19ου αιώνα. Η χημεία τους στην οθόνη στον σασμό ήταν αδιαμφισβήτητη και είναι υπέροχο που θα μοιραστούν ξανά τη σκηνή. Το τελευταίο επεισόδιο του σασμού ήταν ένα μείγμα από γλυκόπικρες στιγμές. Με το αποχαιρετιστήριο του Μαθιού και τον γάμο του Αστέρη και του Αργύρη, η σειρά ολοκληρώθηκε με μια νότα αγάπης και ειρήνης παρά τα χρόνια βεντέτας και απώλειας. Η βάφτιση της κόρης του Μαθιού και της Βασιλικής ήταν μια συγκινητική παράδοση που πρόσθεσε βάθος στο τέλος. Οι θαυμαστές δεν μπορούσαν παρά να παρατηρήσουν την ευτυχία που ακτινοβολούσαν ο Δημήτρης και η Μαριλίτα κατά τη διάρκεια της συνέντευξής τους. Φαίνονταν πραγματικά ικανοποιημένοι και ευγνώμονες για το ταξίδι που είχαν. Είναι εμπνευστικό να βλέπουμε πώς αγκάλιασαν τόσο τα καλά όσο και τα άσχημα των χαρακτήρων τους και βγήκαν ακόμα πιο δυνατοί. Λοιπόν, αυτά είναι τα τελευταία νέα για τα αγαπημένα σας αστέρια του σασμού. Είτε σας λείπει η σειρά, είτε είστε ενθουσιασμένοι για τις μελλοντικές τους προσπάθειες, ένα πράγμα είναι σίγουρο: ο Δημήτρης Λάλος και η Μαριλίτα Λαμπροπούλου έχουν αφήσει μια μόνιμη εντύπωση σε όλους μας. Σας ευχαριστώ που συντονιστήκατε. Αν σας άρεσε αυτή η ενημέρωση, φροντίστε να βάλετε like, να σχολιάσετε και να εγγραφείτε για περισσότερα ζουμερά νέα για τις αγαπημένες σας εκπομπές και τα αστέρια. Μέχρι την επόμενη φορά, να χαμογελάτε και να είστε υπέροχοι.